Θέλω να καλύψω νέα πράγματα στη φυσική. Ο στόχος μου είναι να είμαι πιο οργανωμένη. Θέλω να κάνω περισσότερους φίλους. Ο στόχος μου είναι να συνεργάζομαι καλύτερα με τους μαθητές μου. Περιμένω να περάσω μια χρονιά γεμάτη διασκέδαση και μάθηση. Στόχος μου είναι να μάθω πολλά νέα πράγματα. Ελπίζω να κάνω νέους φίλους. Περιμένω να συμμετέχω σε ενδιαφέρουσες δραστηριότητες. Ελπίζω να βρω νέους τρόπους να δημιουργώ. Θέλω να γίνω καλύτερο σε όλα τα μαθήματα. Περιμένω να έχουμε ωραίες εκδρομές και σχολικές δραστηριότητες. Πάμε, μπράβο. Ελπίζω να βρω το αγαπημένο μου μάθημα φέτος. Πριν ξεκινήσουμε τη χρονιά, ας γνωριστούμε καλύτερα με μερικά παιχνίδια. Το πρώτο μας παιχνίδι είναι το κουβάρι της φιλίας. Ο μαθητής κρατάει το άκρο της κλωστής και λέει το όνομά του και κάτι που του αρέσει να κάνει. Στη συνέχεια δίνει το κουβάρι σε έναν άλλο μαθητή και κάνει το ίδιο. Το παιχνίδι συνεχίζεται μέχρι να κρατάει ο κάθε μαθητής την κλωστή ώστε να τη σχηματιστεί ο ιστός της φιλίας που δείχνει ότι όλοι είναι συνδεδεμένοι. Μαγδαληνή, μου αρέσει η μουσική. Ευθυμία, μου αρέσει να χορεύω. Κατερίνα, μου αρέσει να κάνω τέρμα. Θωμά, βοήθησε. Δεν πειράζει. Θωμάς, μου αρέσει πάρα. Γιάννης, μου αρέσει το εκδοτό. Χριστόφορος, μου αρέσει το μπάσκετ. Ωραία, μπράβο σας. Βασίλης, μου αρέσει το κουνφού. Αριάδνη. Αριάδνη, μου αρέσει ο αθλητισμός. Ωραία. Στον Γιώργο. Μπράβο, μπράβο. Γιώργος, μου αρέσει να διαβάζει το Γούλιβερ. Ωραία. Μπράβο σας. Και εκεί. Και μετά το δίνεις στην Ελενίτσα. Κυριακή. Και μου αρέσει η μαγειρική. Κυριακή και μου αρέσει η μαγειρική. Στην Ελενίτσα. Κράτα μια πλευρασία, μπράβο. Ελενίτσα. Ελένη, μου αρέσει η ζωγραφική. Αρέσει, βοήθησε πολύ. Κράτα αυτό. Κράτα από την άκρη. Ωραία, μπράβο. Εσύ είναι, Κατερίνα, δώστε. Ωραία. Κατερίνα, μου αρέσει η ρυθμική. Στο Μαχήρ. Το όνομά σου και ό,τι σ' αρέσει. Μαχήρ, μου αρέσει πάρα πολύ τα αγγλικά. Τέλεια. Ωραία. Θωμά. Κάτσε να το δώσουμε. Αλλά αν δώσεις εσύ το κουβάρι. Θωμά, δώσε μου το κουβάρι. Δώσε μου έναν Ελάδη. Δώσε στην Αρίστη να πει. Η Αρίστη.
Αρίστη, μου αρέσει να ακούω μουσική. Ωραία, κράτησε μια άκρη και δώσε την Ελληνίτσα. Ελένη, μου αρέσει ο χορός. Ωραία. Στο μικρό, στο Χρήστο. Χρήστος, μου αρέσει το box. Στην Ιωάννη. Η Ιωάννα μου αρέσει η ζωγραφική. Αλέξανδρος, μου αρέσει το ποδόσφαιρο. Δεν πειράζει. Αργύρης, μου αρέσει η τάξη μου. Το αφήνουμε κάτω. Το δείχνει της φιλίας. Τέλεια. Το δεύτερο παιχνίδι που θα παίξουμε είναι το μαγικό καπέλο. Ένα καπέλο γεμάτο χαρτάκια με ερωτήσεις περνάει από χέρι σε χέρι. Κάθε μαθητής τραβάει ένα χαρτάκι, απαντά στην ερώτηση και τοποθετεί το χαρτάκι σε ένα πίνακα. Στο τέλος ο πίνακας γεμίζει με πληροφορίες για τον κάθε μαθητή. Ποιο είναι το αγαπημένο σου λουλούδι? Το τριαντάφυλλο. Ποια είναι η αγαπημένη σου εποχή? Το φθινόπωρο. Καλό. Ποια είναι η αγαπημένη σου παραλία? Η Χαλκιδική. Μπράβο. Ποιο είναι το αγαπημένο σου χόμπι? Η ζωγραφική. Ωραία. Κρατάμε το χαρτάκι. Ποιο είναι το αγαπημένο σου παιχνίδι? Το κυνηγητό. Πάμε. Ποια είναι η αγαπημένη σου μυρωδιά? Από τα... Κολόνιες. Κολόνιες. Εσύ? Θα ρίχνεις κάτω. Ποιο είναι το αγαπημένο σου γλυκό? Η τούρτα. Α, και αν το ξανακάνεις θα σε κάνω βάτραχο. Πάμε. Μπράβο. Ποιο είναι το αγαπημένο σου φρούτο? Το καρπούζι. Ωραία. Τέλει. Πήρα. Πώς περνάς τον ελεύθερο σου χρόνο? Τον ελεύθερο μου χρόνο τον περνάω χορεύοντας. Ωραίο. Μπράβο, Ελένη μου. Γιάννη, δώσε και στα παιδιά για να προλάβει. Αρίστη, πάμε και σιγά να ανοίγει σιγά σιγά. Δώσε και στην Αριάδνη. Δώσε και στο Μαχία να βοηθήσει ο Θωμάς. Πάμε, Ελένησα. Τι θα ήθελες να γίνεις όταν μεγαλώσεις?
Ποιο είναι το αγαπημένο σου φαγητό? Το αγαπημένο μου φαγητό είναι ο μουσακάς. Ωραία. Ariadne. Σε ποιο μέρος του κόσμου θα ήθελες να ταξιδέψεις? Στην Ελβετία. Ωραία. Μαχήρ. Ποια είναι η αγαπημένη σου γεύση παγωτό? Σοκολάτα. Τέλεια. Εμένα Μαχήρ. Θα σε κάνω λαγό. Δώσε και στον... Εγώ θα σε κάνω λαγό. Δώσε και στον... Εσύ, το καπέλο μου. Ποιο είναι το αγαπημένο σου μάθημα? Μαθηματικά. Ωραία. Ποιο είναι το αγαπημένο σου ζώο? Το αγαπημένο μου ζώο είναι η σκύλη. Ποιο είναι το αγαπημένο σου χρώμα? Λίλα. Γιώργο, και Γιάννη σειρά σου. Γιάννη, πάρ' και εσύ. Ποιο είναι το αγαπημένο σου βιβλίο? Ο Γκούλιβερ. Ωραία. Ποιο είναι το αγαπημένο σου τραγούδι? Το αγαπημένο μου τραγούδι είναι τα ξημερώματα. Ξημερώματα, δίνεις δικαιώματα. Μια δε μου μιλάς, να μου λες πως μ' αγαπάς. Η σειρά μου. Γυρίζω και δεν θα γνωρίζω. Η σειρά μου. Ξημερώματα, δίνεις δικαιώματα. Φτάνει. Η σειρά μου. Πού το καπέλο. Το τελευταίο και καλύτερο. Ποια είναι η αγαπημένη μου ομάδα? Πέμπτη και τρέχουμε. Πάμε. Σήμερα μοιραστήκαμε τους στόχους και τις προσδοκίες μας. Τώρα που γνωριζόμαστε καλύτερα, είμαστε